Κυρία Χριστίνα Αλεξοπούλου, βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, πρώην Υπουργός, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Και εμείς που την αποδεχτήκατε. Και ο κύριος Νίκος Μίλης, μέλος του Πολιτικού Συμβουλίου του ΠΑΣΟΚ. Κυρία Αλεξοπούλου, καλώς ήρθατε. Κυρία Αλεξοπούλου, γιατί θέλετε να συγκυβερνήσετε με το ΠΑΣΟΚ? Καταρχάς, μόλις μπήκε η νέα χρονιά, μόλις έχουμε το 2025, καλή χρονιά και στους τηλεθεατές σας. Έχει περισσότερο, ο χρόνος που απομένει μέχρι τις επόμενες εκλογές είναι περισσότερος από 2 χρόνια. Έχουμε πάρα πολλή δουλειά να κάνουμε ακόμα. Νομίζω ότι είναι τελείως άκυρο το ερώτημα αυτό και η τοποθέτηση οποιοδήποτε. Γιατί αυτή τη στιγμή που μιλάμε... Ανδρουλάκης, αν στις εκλογές δεν βγει αυτοδύναμη η Νέα Δημοκρατία, αν θα συγκυβερνήσει με τη Νέα Δημοκρατία. Ο κ. Ανδρουλάκης είπε δεν θέλω. Είναι τεράστιος ο κυβερνητικός εκπρόσωπος ο κ. Μαρινάκης και λέει αν ψηφίσετε ΠΑΣΟΚ, πακέτο παίρνετε ΣΥΡΙΖΑ, ΚΚΕ, δηλαδή. Κοιτάξτε, ξαναλέω, εμείς μιλάμε με την κοινωνία αυτή τη στιγμή, με τα προβλήματα. Οι εκλογές αργούν πάρα πολύ. Κατά τη γνώμη μου, όλη αυτή η κουβέντα δεν υπάρχει λόγος να γίνεται. Αυτός ο μικρομεγαλισμός που έχει το ΠΑΣΟΚ φαίνεται τελικά ότι τον ακολουθεί, διότι αισθάνεται πολύ κοντά στο να κυβερνήσει, ενώ όπως βλέπουμε συνεχώς οι δημοσκοπήσεις ως εργαλεία. Δεν λέω κανείς ότι είναι κάτι δεδομένο, τετελεσμένο. Πάντως και εσείς είστε μακριά από την αυτοδυναμία, κύριε Αλεξοπούλου. Εμείς, ξαναλέω, τα ποσοστά σας είναι στις ευρωεκλογές. Είμαστε συνεχώς ανωδικά όμως. Έχει μεγάλη σημασία αυτό, γιατί είμαστε στη μέση μιας θητείας που τα προβλήματα είναι πολλά, τα ζητήματα που έχουμε να λύσουμε είναι πάρα πολλά. Η σκληρή δουλειά με την οποία πορευόμαστε θα συνεχίσει να γίνεται και τα επόμενα χρόνια. Άρα αυτή την ώρα νομίζω ότι ακόμα και αυτή η θετική, αυτή η μικρή άνοδος που βλέπουμε στις δημοσκοπήσεις κάτι λέει για μας. Κύριε Μίλη, αν ο ελληνικός λαός ψηφίσει με έναν τρόπο που δεν είναι αυτοδύναμη κυβέρνηση η Νέα Δημοκρατία, είστε δεύτερο κόμμα, τι θα κάνουμε, θα πηγαίνουμε σε εκλογές ξανά και ξανά? Γιατί δηλαδή είσαστε κάθετοι, ενώ στις προηγούμενες εθνικές εκλογές λέγατε ότι εμείς θα βάλουμε την ατζέντα μας κάτω, αν έρθουν μαζί μας, μπορούμε να κάνουμε συγκυβέρνηση. Προσέξτε, και μόνο το ερώτημά του δείχνει τον τρόπο με τον οποίο το ΠΑΣΟΚ έχει πορευτεί το τελευταίο σύντομο χρονικό διάστημα. Στις προηγούμενες εκλογές η μόνιμη και επίμονη ερώτηση που τίθονταν στους εκπροσώπους του ΠΑΣΟΚ στα τηλεοπτικά πάνελ ήταν αν θα διαλέξουμε για το αν θα πάμε με τη Νέα Δημοκρατία ή με το ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί το ΠΑΣΟΚ καταγράφονταν πολύ χαμηλά. Φτάσαμε λοιπόν σήμερα και το ΠΑΣΟΚ είναι τύπης και ουσία αξιωματική αντιπολίτευση της χώρας. Καθήκον της αξιωματικής αντιπολίτευσης είναι να αναδεικνύει τα κακό κείμενα, είναι να προτείνει συγκεκριμένες διορθωτικές κινήσεις και όπου αυτές τις κινήσεις δεν τις ασπάζεται η εκάστοτε κυβέρνηση, να προτείνει μια εναλλακτική πρόταση διακυβέρνησης του τόπου. Δεν αντιλαμβάνομαι, κυρία Αλεξοπούλου, εάν είναι μικρομεγαλισμός να ακολουθεί η Νέα Δημοκρατία την ατζέντα της αντιπολίτευσης που βάζει το ΠΑΣΟΚ στη Βουλή. Και εξηγούμε. Μιλήσαμε για τις τράπεζες. Ακολούθησε η πρωτοβουλία και η νομοθέτηση σε μερικό επίπεδο από τον κύριο Μητσοτάκη. Μιλήσαμε για την αναστολή της χρηματοδότησης των Σπαρτιατών. 2 χρόνια δεν έγινε τίποτα. Το αποτέλεσμα ήταν η ζημία του Έλληνα φορολογουμένου ύψους 1 εκατομμυρίου. Μιλήσαμε για τις ασφαλιστικές εισφορές που μπαίνουν από τις ιδιωτικές εταιρείες μετά από νομοθέτηση που είχε γίνει από τον κύριο Γεωργιάδη με νόμο της Νέας Δημοκρατίας. Καλά όλα αυτά, κύριε Μίλη. Τι θέλω να πω λοιπόν, τι θέλω να πω. Αυτά όλα είναι αυτονόητα. Είναι η αυτονόητη δουλειά της αντιπολίτευσης. Αυτονόητο λοιπόν. Άρα λοιπόν, ή όχι, αποτύχει ή όχι, σε ποιο λοιπόν δημοκρατικό κοινοβουλευτικό σύστημα η αξιωματική αντιπολίτευση θα πρέπει να συγκυβερνά με την κυβέρνηση? Όχι, δεν πρέπει. Είναι αυτό αυτονόητο, κύριε Αλεξοπούλου? Πού τίθεται λοιπόν ο έλεγχος? Άρα λοιπόν η άρνηση του ΠΑΣΟΚ να συγκυβερνήσει με τη Νέα Δημοκρατία γίνεται εκ του πονηρού? Το ΠΑΣΟΚ παίρνει συνεχόμενες πρωτοβουλίες στη Βουλή, αναδεικνύει τα ζητήματα και έπεται η κυβέρνηση σε όλα αυτά. Ναι, εδώ, τι έχετε κάνει 5 χρόνια για τις τράπεζες? Κύριε Μιλή, δώστε μου λίγο χρόνο. Εδώ δεν τίθεται θέμα το αν πρέπει ή δεν πρέπει. Υπάρχει ένα ερώτημα σε κάθε εκλογική αναμέτρηση ότι αν δεν υπάρχει αυτοδύναμη κυβέρνηση,
το δεύτερο κόμμα αν θα πάει να συγκυβερνήσει και να δώσει κυβέρνηση στη χώρα. Αυτό είναι το ερώτημα. Δεν είναι αν εσείς επιδιώκετε ή όχι να συγκυβερνήσετε με τη Νέα Δημοκρατία. Προφανώς και η Νέα Δημοκρατία δεν θέλει να έχει συγκυβερνήσει μαζί σας. Σας ανέλησα. Αυτό είναι το θέμα. Σας ανέλησα ότι η άποψή μας και η τακτική μας σε επίπεδο κοινοβουλευτικό είναι πολύ συγκεκριμένη. Άρα το όχι είναι όχι, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν θα δώσετε κυβέρνηση με τη Νέα Δημοκρατία. Θεωρούμε ότι θα πρέπει ο κόσμος να αξιολογήσει τη σταθερότητα την οποία παρέχουμε σαν προοδευτικό κόμμα, σαν προοδευτικός άξονας, κεντροαριστερός άξονας για την επόμενη διακυβέρνηση της χώρας, και πιστέψτε με, όπως το ερώτημα το οποίο βάζατε πριν από 2 ή 3 χρόνια για το ποιον θα διαλέξει το ΠΑΣΟΚ για να συγκυβερνήσει, πλέον το ερώτημα έχει αλλάξει και λίγαν συντόμως το ερώτημα θα είναι, και το προβλέπω, πότε το ΠΑΣΟΚ θα είναι αξιόπιστο για να μπορέσει να κυβερνήσει. Αν έχουμε την κάρτα της δημοσκόπησης για να μου τη σχολιάσουν οι δύο εκλεκτοί καλεσμένοι, να δούμε την πρόθεση και να δούμε και την εκτίμηση αν μπορούμε. Να δούμε στην αρχή την πρόθεση. Εδώ βλέπουμε την πρόθεση, είναι της ΜΑΡΚ για τον Αντένα. Βλέπουμε τα ποσοστά. Της Νέας Δημοκρατίας είναι 28,6 από την προηγούμενη, 27,8 ήταν η προηγούμενη. Έχει τσιμπήσει. Βλέπουμε, κύριε Εμίλη, εδώ 16,3 έχουμε μια υποχώρηση μικρή στο 15,4, λίγο κάτω από την ποσοστιαία μονάδα. Ο ΣΥΡΙΖΑ στο 7,3 από 6,8, το ΚΚΕ στο 7 από 7,1, η Ελληνική Λύση στο 6 από 6,5, το Κίνημα Δημοκρατίας στο 4,4 από 4,5, η Πλεύση Ελευθερίας στο 4,2 από 4,5, η Φωνή Λογικής 4,1 από 3,8, ανεβαίνει λίγο, η Νίκη 2,5 από 2,6, Μέρα 25 2,4, Νέα Αριστερά 1,1 και βλέπουμε και εδώ βέβαια στην ζώνη, στην γκρίζα ζώνη, είναι ένα ποσοστό το οποίο αθρίζεται περίπου το άλλο κόμμα, δεν έχω αποφασίσει, δεν θα ψηφίσω και στο 15%. Κύριε Αλεξοπούλου, ναι μεν είστε πρώτοι, με μια διαφορά από το ΠΑΣΟΚ. Θα δούμε και την εκτίμηση, πώς γίνεται η αναγωγή. Ωστόσο, είστε μακριά από την αυτοδυναμία. Κοιτάξτε, αυτό ξαναλέω που πρέπει να κρατήσουμε για την ώρα είναι η εμπιστοσύνη που δείχνει ο ελληνικός λαός και γι' αυτό που είπατε εσείς, τσιμπήσουμε, είναι κάποια ποσοστά που είναι ανωδικά. Είστε μακριά όμως. Τι λέει αυτό? Είστε μακριά, αυτή δηλαδή τη στιγμή στην όμως, προηγούμενη θητεία σας ήσασταν κοντά στην αυτοδυναμία. Τώρα τα δεδομένα είναι διαφορετικά. Και θυμηθείτε καλύτερα. Καταρχάς, αυτό που έχει γίνει αυτή τη στιγμή δεν έχει ξαναγίνει. Δηλαδή, ένα κόμμα το οποίο έγινε τόσα χρόνια στην κυβέρνηση να ανεβάζει ποσοστά στη μέση της δεύτερης θητείας. Αυτό δεν έχει ξανακαταστεί. Επειδή είστε καλός δημοσιογράφος και ασχολείστε πολλά χρόνια με την πολιτική, είμαι βέβαιη ότι δεν θυμάστε να έχει ξαναγίνει κάτι τέτοιο. Αυτό τι δείχνει? Την εμπιστοσύνη των συμπολιτών μας και την ανάγκη που έχει η χώρα μας να κινείται σε σωστά, σταθερά νερά, τα οποία να δίνουν την καθημερινότητα στον πολίτη αυτή που χρειάζεται. Άρα πιστεύετε θα ανεβάσετε στροφές και θα φτάσετε? Αυτή τη στιγμή σας λέω είναι σε πλήρη εξέλιξη η δουλειά. Και η δουλειά είναι σκληρή. Όταν κάποιος κάνει μια δουλειά, το αποτέλεσμα της δεν φαίνεται την ώρα που το κάνει, φαίνεται μόλις ολοκληρώσει. Αν μου επιτρέψετε, στα ποιοτικά στοιχεία ο κόσμος γκρινιάζει. Βεβαίως γκρινιάζει, γιατί υπάρχουν θέματα ακόμα. Δηλαδή σε πολλά ζητήματα οι πολίτες λένε ότι δεν έχετε κάνει αυτά που θα έπρεπε να έχετε κάνει. Είδατε όμως και πολύ σωστά το λένε, γιατί ακριβώς γι' αυτό γίνεται δουλειά. Αλλιώς θα καθόμαστε και θα λέγαμε ότι περιμένουμε να γίνουν μόνο αυτά τα πράγματα και να είναι ικανοποιημένοι. Να δούμε λίγο και την εκτίμηση, έτσι, απλώς για να πάρουμε λίγο εικόνα των ποσοστών. 31,4 η Νέα Δημοκρατία, 18 το ΠΑΣΟΚ, 8,5 ο ΣΥΡΙΖΑ. Και έχουμε και το ΚΚΕ στο 8,2. Να δούμε και την δεύτερη κάρτα. Η Ελληνική Λύση 7,1. Το Κίνημα Δημοκρατίας στο 5,1. Πλεύση Ελευθερίας 5. Φωνή Λογικής 4,8. Βλέπουμε ότι το ΠΑΣΟΚ είναι στο 18. Άρα και εδώ η προοπτική διακυβέρνησης είναι πολύ μακριά ακόμα. Μάλιστα. Για το ΠΑΣΟΚ, έτσι. Πολύ σωστά τα λέτε. Τον Ιούνιο του 2023, όχι στις δημοσκοπήσεις, αλλά στις εθνικές εκλογές, η Νέα Δημοκρατία πήρε 41% και το ΠΑΣΟΚ πήρε 11,8%. Και έχουμε σήμερα μια κάρτα και μια δημοσκόπηση, η οποία παρουσιάζει τη Νέα Δημοκρατία 10 μονάδες κάτω και το ΠΑΣΟΚ είναι ενισχυμένο περίπου κατά 6 έως 7 μονάδες. Δεν θα πω ότι η διαφορά μας είναι μικρή. Μπορείτε να ανακαλύψετε, δηλαδή μπορείτε να γίνετε πρωτοκόμμα. Θεωρώ ότι υπάρχει μια αναστροφή σε επίπεδο τάσεων. Καταρχήν είναι δεδομένο. Πάντως βλέπω ότι η Νέα Δημοκρατία. Ότι τώρα έχετε σταθεροποιηθεί. Η Νέα Δημοκρατία πλέον δεν συνεχίζετε την ανωδική πορεία, έτσι. Προσέξτε όμως, δείτε. Την ίδια στιγμή που λέτε ότι σταθεροποιείται η δεύτερη θέση του ΠΑΣΟΚ, ναι, αυτό την ίδια στιγμή παγιώνεται μία απώλεια ύψους 10 μονάδων για τη Νέα Δημοκρατία σε σχέση με το αποτέλεσμα των προηγούμενων εθνικών εκλογών. Αυτό λοιπόν τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει
ότι για μας πλέον είναι αυξημένος ο ρόλος και η ευθύνη για να μπορέσουμε να δουλέψουμε και να διατυπώσουμε με έναν υπεύθυνο τρόπο μια ρεαλιστική εναλλακτική πρόταση. Έχουμε δουλειά, αρκετή δουλειά μπροστά μας, όπως και η κυβέρνηση έχει αρκετή δουλειά μπροστά της για να διορθώσει τα κακό κείμενα. Εμείς, όπως σας είπα και πριν, θα είμαστε εκεί πέρα, θα αναδεικνύουμε τις λάθος πολιτικές και από εκεί και πέρα θα επιμείνουμε με στοχοπροσήλωση θεσμικά και στο Κοινοβούλιο και στην κοινωνία να αναδείξουμε τα θέματα. Και μια ερώτηση των 20 δευτερολέπτων. Πρόεδρος Δημοκρατίας. Κεντροδεξιός ή κεντροαριστερός? Γιατί έχει την ανάγκη η Νέα Δημοκρατία να πάει να βρει υποψήφιο πρόεδρος Δημοκρατίας από μια άλλη παράταξη? Όλα αυτά είναι σενάρια. Καταρχάς να πούμε ότι ο Πρωθυπουργός είναι προσιλωμένος στη θεσμική τάξη την οποία έχει. Ό,τι έχει πει. Δεν νομίζω ότι υπάρχει μονοπωλιακή στάση. Όχι, εσείς τι θα θέλατε? Δεν θα θέλατε να είναι ένα πρόσωπο από τη δική σας παράταξη? Περιμένουμε να ακούσουμε τον Πρωθυπουργό εντός των επόμενων ημερών, έτσι ακριβώς όπως είχε πει ότι θα κάνει, στο δεύτερο 15ήμερο του Ιανουαρίου, την πρότασή του, η οποία είναι βέβαιο ότι θα είναι μια πρόταση η οποία είμαι σίγουρη ότι θα καλύπτει το μέγιστο αριθμό των συναδέλφων. Κύριε Μίλη, γιατί δεν δέχεστε την πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ? Ή να προτείνετε κι εσείς κάτι άλλο, πολύ σύντομα, να κατεβάσετε ένα ενιαίο, μαζί μάλλον όλα τα κόμματα, τα προοδευτικά όπως προσδιορίζεστε, έναν κοινό υποψήφιο. Το ζητούμενο για την εκλογή του επόμενου Πρόεδρου της Δημοκρατίας δεν είναι απλώς να γίνει μια καταγραφή μιας προοδευτικής υποψηφιότητας και τελειώσαμε. Είναι να μπορέσουμε να καταφέρουμε ο επόμενος Πρόεδρος να προέρχεται από την προοδευτική παράταξη. Υπό την έννοια αυτή, το ΠΑΣΟΚ έβαλε το ζήτημα αυτό. Θεωρούμε ότι για το ανώτατο πολιτιακό αξίωμα, αν δεν προτείνει ο κ. Μητσοτάκης κάποιον από το χώρο αυτό. Εάν δεν χρειάζονται, θα σας απαντήσω, δεν χρειάζονται να υπάρχουν οξύνσεις. Ο θεσμός του Πρόεδρου της Δημοκρατίας είναι ένας κατεξοχήν συνενετικός θεσμός. Νομίζω ότι στην καθημερινότητα και στο Ελληνικό Κοινοβούλιο μπορούμε να συνεχίσουμε την αντιπαράθεση, η οποία θα είναι και γόνιμη και προς το συμφέρον των ελληνικών. Αν δεν είναι από τον προοδευτικό χώρο. Το ΠΑΣΟΚ δήλωσε ξεκάθαρα ότι θα περιμένει, γιατί έτσι θα περιμένει την επιλογή που θα κάνει ο κύριος Μητσοτάκης. Εμείς θεωρούμε ότι πρέπει να υπάρχει προοδευτική υποψηφιότητα. Εάν δεν είναι προοδευτική υποψηφιότητα, το ΠΑΣΟΚ λοιπόν με τα συντεταγμένα του όργανα θα πάρει τις αποφάσεις του και θα προτείνει μια εναλλακτική λύση. Στην περίπτωση βέβαια, και εκεί θα περιμένουμε και από τη Νέα Δημοκρατία, αν υπάρχει μια άλλη υποψηφιότητα και όχι και η σημερινή η κυρία Σακελαροπούλου, να μπορέσει να δικαιολογήσει πώς ο κ. Μητσοτάκης δεν ξαναπροτείνει την κυρία Σακελαροπούλου, την οποία ο ίδιος είχε προτείνει την προηγούμενη φορά. Κύριε Μίλη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Αλεξοπούλου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ.